Η κλίση είναι εδώ μαλακιά. 8% συνέχεια. Το τοπίο είναι αυτό. Πίσω πρέπει να είναι ο Σπυράκος, για να δούμε. Δεν ξέρω αν τον είδα. Ανεβαίνει, πάμε στο 9. Λογικά θα βρούμε και 14. Νάτος, ωραίος, έλα Σπυράκο. Έλα, πες το. Έχετε να δηλώσετε κάτι. Οικογενειακά πάμε. Μπροστά στον οργανωτή του tour, ο Χάρης είναι Παναγία. Παρθένα Μαρία είναι. Παρθένα Μαρία. Που γκρινιάζουνε. Βάζει ανηφόρες λέει. Μαλακίες λένε. Πόνος. Κι άλλος πόνος. Κλείνω.